Επόμενος σταθμός Πειραιάς. Ανταπόκριση με τη γραμμή 3, Δημοτικό Θέατρο, Δουκίσης Πλακεντίας, Αεροδρόμιο. Next station Πειραιούς. Connection with line 3, Δημοτικό Θέατρο, Δουκίσης Πλακεντίας and the airport. Επόμενος σταθμός Φάληρο. Ανταπόκριση με το τραμ γραμμή 7. Next station Φάληρο. Connection with tram line 7. Επόμενος σταθμός Μοσχάτο. Next station Μοσχάτο. Προσοχή παρακαλώ. Όταν ακούτε τον χαρακτηριστικό ήχο για το κλείσιμο των θυρών του σειρμού, παρακαλείστε να απομακρύνεστε από αυτές, διότι ο σειρμός αναχωρεί αμέσως. Ευχαριστώ. Επόμενος σταθμός Πετράλωνα. Next station Πετράλωνα. Προσοχή παρακαλώ. Όταν ακούτε τον χαρακτηριστικό ήχο για το κλείσιμο των θυρών του σειρμού, παρακαλείστε να απομακρύνεστε από αυτές, διότι ο σειρμός αναχωρεί αμέσως. Ευχαριστώ. Επόμενος σταθμός Μοναστηράκι. Ανταπόκριση με τη γραμμή 3, Δημοτικό Θέατρο, Δουκίσης Πλακεντίας, Αεροδρόμιο. Next station Μοναστηράκι. Connection with line 3, Δημοτικό Θέατρο, Δουκίσης Πλακεντίας and the airport. Παρακαλούμε προσοχή στο κενό μεταξύ σειρμού και αποβάθρας. Please mind the gap between the train and the platform. Επόμενος σταθμός Ομόνοια. Ανταπόκριση με τη γραμμή 2, Ανθούπολη, Ελληνικό. Next stop Ομόνοια. Change here for line 2, Ανθούπολη, Ελληνικό. Επόμενος σταθμός Βικτόρια.
Next station, Victoria. Προσοχή παρακαλώ. Όταν ακούτε τον χαρακτηριστικό ήχο για το κλείσιμο των θυρών του σειρμού, παρακαλείστε να απομακρύνεστε από αυτές, διότι ο σειρμός αναχωρεί αμέσως. Ευχαριστώ. Επόμενος σταθμός, Αττική. Ανταπόκριση με τη γραμμή 2, Ανθούπολη, Ελληνικό. Next stop, Αττική. Change here for line 2, Ανθούπολη, Ελληνικό.